Pilates επεισόδιο έρχεται αυτή την Κυριακή με πάρα πολλές ωραίες ασκησούλες. Έτοιμοι! Και από εδώ έρχομαι να καθίσω κάτω και αφού καθίσω κάτω θέλω να κάνουμε το εξής. Καθόμαστε στα καθιστικά κόκαλα της λεκάνης, τα ποδαράκια, οι πατουσίτσες μάλλον, πατάνε καλά σε μία μπουνιά απόσταση γόνατα με πέλματα. Από εδώ τοποθετώ τα χεράκια μου μπροστά στα γόνατα. Θέλω, όπως είστε, με μία εισπνοή να ρολάρω και να κερτώσω σπονδυλική στήλη, με μία έκπνοη πολύ μαλακά σε πρώτο πλάνο, να ευθυγραμμίσω απόλυτα σπονδυλική στήλη σαν να έχουμε ένα ξύλο πίσω από την πλάτη. Πήγαμε για 8 επαναλήψεις. Και εισπνοή ρολάρω προς τα πίσω, εκπνοή πιέζω τώρα και ευθυγραμμίζω. 7. Θέλω να νιώθετε το ρολάρισμα της σπονδυλικής στήλης, ναι, να νιώθετε τι ωραία κίνηση υπάρχει μέσα στο σώμα σας. Εισπνέω προς τα πίσω, εκπνέω και πιέζω μπροστά. 4. 3. 2. 1 και θα μείνω για λίγα παραπάνω δευτερόλεπτα. 3, 2, 1, ψηλά. Έρχομαι εδώ και όπως είμαστε εδώ, θα πιέσω λίγο παραπάνω τώρα. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, σε μπλοκάρει φανταστικά την άνω θωρακική, ανοίγει τη στάση μας προετοιμάζει για τις ασκήσεις που θα έρθουν, μας ζεσταίνει όλο το σώμα, θα μείνω για 3, 2, 1 και φυσικά μας τοποθετεί στην σωστή τοποθέτηση της σπονδυλικής. Χέρια, πόδια τεντωμένα και από εδώ, έτσι όπως είμαστε, αριστερά-δεξιά τα χέρια. Με μία εισπνοή, εκπνοή πλάγια περιστροφή του κορμού. Οκ. Θα ξεκινήσω από την ίδια πλευρά. Ας πάμε από τη δεξιά πλευρά. Στόχος είναι τα πόδια να είναι καλά τεντωμένα και να μην προεξέχει το ένα με το άλλο. Όλη η δυναμική από τους λοξούς κοιλιακούς. Σούπερ άσκηση πιλάτες. Πάμε παρεούλα. Και εισπνοή. Εκεί. Γυρίζει ο κορμός. Τα χέρια ακολουθάει. Το κεφάλι επίσης ακολουθάει. Εκπνοή. Έτσι. Κάτω μέρος κάθεται καλά, το άνω μέρος με τη δύναμη των λοξών κοιλιακών και φυσικά του πυρήνα, του κέντρου μας, περιστρέφεται. Δυναμώνω πλάγιους κοιλιακούς και κατ' επέκταση αυξάνω το εύρος κίνησης. 2. 1. Έρχομαι στο κέντρο, εισπνοή, εκπνοή φεύγω κατά μήκος. Μένω για λίγα δευτερόλεπτα σε αυτή τη διατατική άσκηση, όσο μπορεί ο καθένας και η καθεμία χωρίς κανένα άγχος. Ξέτη λίγο και επανατοποθετώ χέρια αριστερά-δεξιά, φύγαμε από την άλλη μας την πλευρά. Και κέντρο, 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 κέντρο. Κέντρο, χέρια καλά τεντωμένα, κάτω η ώμη, 3, 2, 1, εισπνοή, φεύγω μακριά. Μένω για λίγα παραπάνω δευτερόλεπτα εδώ, ανοίγει όλο το σώμα φανταστικά, ξετυλίγω. Όπως είμαστε τώρα, από εδώ, τα ποδαράκια πάνε κάτω. Πάλι μία μπουνίτσα απόσταση. Χέρια εδώ. Προσπαθώ, δεν είναι εύκολο, φαίνεται εύκολο, δεν είναι όμως. Τα χέρια είναι τεντωμένα, μία έξω στροφή τους ώμους, τέλεια τοποθέτηση. Τα ισχύα σας και η πλάτη σας θα δουλέψουν 100%. Εισπνοή, εκπνοή, πίσω. Εισπνοή, εκπνοή, πίσω. Πάμε. 8. 7. Η δυναμική φεύγει πίσω. 6. 5. 4. 3, πόδια σταθερά. 2, κορμός σαν να έχω φάει σπαθί. 1, τέλος. Χαλαρώνω λίγο. Σίγουρα θα νιώσω την ενεργοποίηση εδώ και στη ράχη. Θα γυρίσω τώρα γιατί θέλω να συνεχίσω κάνοντας το εξής. Θα βάλουμε πύχης. Οκ. Από πύχης, έτσι όπως είμαστε, θέλω να
Όμος αγκώνα στην ευθεία, κέντρο δυνατό, δεν είμαι εδώ, είμαι εδώ. Εισπνοή, τεντώνω πόδι, καρφί πόη, εκπνοή. Εκεί. Οκ. Συνεχίζω για 6, 5, 4. Ευθυγραμμισμένη σπονδυλική λεκάνη σταθερή, 2, 1. Κλείνει αυτό το πόδι, τεντώνει το άλλο, ξεδιπλώνει ωραία καρφί, δουλεύει σούπερ ο τετρακέφαλος, μακραίνει το πόδι, εισπνοή. Πάμε. 5, 4, 3, 2, 1. Εδώ. Θα χαλαρώσω αγκαλιάζοντας ποδαράκια. Και πατάνε τα ποδαράκια μου κάτω. Χέρια αριστερά-δεξιά. Να νιώθετε πως εφάπτεται καλά όλη η σπονδυλική στήλη. Εισπνοή, εκπνοή. Λεκάνη σταθερή, πιέζω γλουτιαίους και έρχομαι να δουλέψω προσαγωγούς απαγωγούς. Εισπνοή και. Οκ. Πρέπει η λεκάνη σας να είναι το καταδύναμη όσο πιο σταθερή μπορείτε. Θέλω παράλληλα δυνατό κέντρο από όλους σας. Πάμε. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Μένω. Εισπνοή, σπόνδυλο επιστροφή. Αγκαλιάζω ποδαράκια, είμαι εδώ. Και από εδώ, τι θα κάνω τώρα, ποδαράκια, ορθή γωνία, table top, γόνατο ισχύο, χέρια πίσω από το κεφάλι καλά τεντωμένο. Οπωσδήποτε η μέση να κουμπάει καλά, εισπνοή, εκπνοή. Οκ. Ανεβαίνει ο κορμός, τεντώνω τα πόδια, φύγαμε παρέα για 8 επαναλήψεις. Και 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, θα μείνω, μένουμε εδώ, εισπνοή, 10 πιέσεις χεριών προς τα κάτω, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, πάμε, 3, 2, 1, χαλαρώνω. Αν κάποιος είναι σχετικά αρχάριος, μπορεί να το παραλείψει το τελείωμα της άσκησης και να μείνει στην αρχική. Μένουμε λίγο εδώ να ξεκουραστούμε και πατάμε καλά τα ποδαράκια μας κάτω. Αφού τα πατήσουμε καλά τα ποδαράκια μας κάτω, τι θα κάνουμε τώρα? Έρχονται πάλι σε ορθή γωνία. Πρέπει η οσφυϊκή μοίρα να κουμπώσει τέλεια στη γη, χέρια αριστερά-δεξιά. Εισπνοή, το πόδι ορθή γωνία ανεβαίνει, ορθή γωνία κατεβαίνει. Εκπνοή, οκ, εναλλαγές. Ισχύω, τρακέφαλος, σούπερ άσκηση. Πάμε. Θέλω πολύ δυνατό κέντρο από όλους σας. Προσοχή στη μέση, ναι, να κουμπώνει καλά. Πάμε. Εκεί, εισπνέω. Εναλλαγές. Μία το ένα, μία το άλλο. Μία το ένα, μία το άλλο. 4, 3, 2, 1. Μπράβο! Αγκαλιάζω ποδαράκια και θα τεντώσω το ένα. Αγκαλιάζω το άλλο. Μένω σε αυτή τη σούπερ διακατική άσκηση, εισπνοή και αλλαγή. Και τι γίνεται τώρα? Όπως είμαστε, ήρθαμε εδώ. Καπάκι. Κούμποσε η μέση. Σταθερός ο κορμός. Ορθή γωνία. Πόδι τεντωμένο. Εισπνοή και. Μία το ένα, μία το άλλο. Το ένα πόδι γλύφει το άλλο. Όχι κυκλική περιστροφή εδώ. Έγινε? Πάμε. 4, 3, 2, 1. Αυτό είναι. Χαλαρώνω. Φανταστικές ασκήσεις πιλάτες που δυναμώνουν τέλεια όλο με όλο το σώμα. Θέλω να μου πάρετε μία ανάσα να ηρεμήσω για να προχωρήσω στην επόμενη άσκηση, η οποία είναι η εξής. Από εδώ, τι θα κάνω τώρα? Το ένα με το πόδι είναι βάση, το δεξί. Το αριστερό ξεδιπλώνει και το κάνω flex. Οκ. Από εδώ,
Κατέβηκε με εισπνοή, εκπνοή, κυκλική περιστροφή και επαναφορά. Από την άρθρωση του ισχύου. Πολύ ωραία άσκηση, απαιτητική, θέλει καλή τοποθέτηση. Πάμε να ξεκινήσουμε παρέα. Εισπνοή και... Σκεφτείτε πως ζωγραφίζετε έναν κύκλο στον αέρα. Όσο το κάτω πόδι είναι βάση και το καταδύναμη πολύ σταθερό, χωρίς να ανοίγει. Το άλλο έρχεται και κάνει κύκλο. Δουλεύει τέλεια ο προσαγωγός, το ισχύο, μαθαίνω να ελέγχω το σώμα μου δυναμώνοντας την κοιλιά μου και σταθεροποιώ τη λεκάνη. 4. 3. 2. 1. Το αγκαλιάζω. Μένω εδώ. Και αλλαγή. Ξεδιπλώνω το άλλο καρφί, είναι flex το πόδι. Κούμποσα λεκάνη μέση. 3, 2, 1 και εισπνοή. Εισπνοή. Μπορεί να νιώθετε λίγο περίεργα, γιατί είναι έτσι πολύ σημαντική μυϊκή ομάδα αυτή που δουλεύουμε και το σημείο επίσης λίγο περίεργο. Δεν θα χαλαρώσετε παρόλα αυτά. Αν νιώσετε το οτιδήποτε όμως, μπορείτε να κάνετε μικρότερη κίνηση, μικρότερο κύκλο. Οκ. Πάμε. 4, 3, 2, κοιλιά δυνατή. 1, το αγκαλιάζω. Πολύ ωραία. Είμαι εδώ. Πιάνω και το άλλο. Και έρχομαι εδώ. Από εδώ, τι θα κάνω τώρα. Ψηλά ο κορμός. Πόδια ορθή γωνία ξανά. 1, 2. Οκ. Εισπνοή. Τεντώνω απόλυτα. Εκπνοή κλείνω. Έτοιμοι. Πάμε. Σούπερ ασκήσεις, φανταστικές. Δουλεύουν με τρομερή ασφάλεια όλο μα όλο το σώμα. Και 3 και 2. Θέλω καλό τέντο με τα πόδια. Τελευταία εισπνοή. Τέλεια. Χαλαρώνω. Και όπως είμαστε θα γυρίσω πλάγια. Και από πλάγια τοποθέτηση βάζω πύχη κάτω. Όμως αγώνας. Θέλω οπωσδήποτε ευθεία γραμμή η σπονδυλική στήλη. Ναι, δεν είμαστε εδώ. Δίνουμε ένταση, περήφανη στάση. Λεκάνη σταθερή, ποδαράκια εδώ. Τα γόνατα μαζί. 3, 2 και δουλεύω εδώ. Οκ, πάμε. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, μένω για 5, 4, 3, 2, για τις λίγο πιο προχωρημένους, τεντώνω, μένω, 5, 4, 3, 2, αυτό είναι. Νιώσαμε εδώ πέρα τι ωραία δούλεψε, χαλαρώνω εδώ. Και πήγαμε από την άλλη πλευρά. Τοποθετώ από την άλλη πλευρά πύχη, όπως είμαι εδώ πέρα και από εδώ ουσιαστικά ελάχιστα σμπρώχνω με τον πύχη, δεν χαλαρώνω ποτέ, θέλω όμορφη στάση, άρτια τοποθέτηση, εισπνοούλα, πάμε. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, μένω, 5, 4, 3, 2, 1, γερή εισπνοή και καρφί, 5, 4, 3, 2, 1, χαλαρώνω. Πολύ πολύ ωραία άσκηση, δουλεύει και καίει την περιοχή φανταστικά. Παίρνουμε ανάσα, πάμε μπρούμητα. Πάμε τώρα να ενεργοποιήσουμε full και να δουλέψουμε ραχιαίους. Από εδώ, τα χέρια μου είναι πίσω μπλεγμένα, εδώ. Πίσω και κάτω οι ώμοι, το βλέμμα κοιτάει κάτω, εισπνοή, θέλω να δω από εσάς αυτό.
Ας ξεκινήσω με το αριστερό πόδι. Και 3, 2, 1, θα πάρω μία ανάσα και φύγαμε για το άλλο ποδαράκι. Επανατοποθέτηση και 3, 2, 1, παιδική πόζα. Τεντώνετε καλά να ανοίξει όλη η σπονδυλική στήλη, να χαλαρώσει το σώμα και έρχομαι σε θέση τραπεζάκι. Από θέση τραπεζάκι τώρα έτσι όπως είμαστε, τι θα κάνουμε, δείτε το. Τα χέρια είναι καλά τεντωμένα, δείχνω την άσκηση. Θα βασιστώ στο δεξί μου χέρι και με εισπνοή, αφού έχω δυνατό κέντρο και εγώ να το ισχύω όπως έχουμε μάθει τόσο καιρό, ναι, εκπνοή, έρχομαι εκεί. 1, 2. Θα νιώσετε όλη την κοιλιά και το λοξό και το στήθος και τον ώμο τέλεια. Δουλεύουν όλα φανταστικά. Πάμε παρεούλα. Και εισπνοή. Εισπνοή. Χέρια, κοιλιά, θώρακας, όλα δουλεύουν φανταστικά. Σας θέλω συγκεντρωμένους, σας θέλω δυνατούς, λεκάνη σταθερή, κέντρο δυνατό, 2. 1. Τέλος. Είμαι εδώ. Προβάλλω το άλλο χέρι. Εισπνοή. Φύγαμε. Εκεί. Πλάγια περιστροφή του κορμού. Οκ. Το βλέμμα σας ακολουθάει το χέρι σας. Οι πλάγοι δουλεύουν φανταστικά. Το χέρι, ο δικέφαλος, ο τρικέφαλος, το μπράτσο γενικότερα επίσης. Θα νιώσετε το σώμα πάρα πολύ δυνατό για 3. Για 2. Για 1. Σούπερ. Τεντώνω επί τόπου να χαλαρώσω. Έτσι, πάρα πολύ ωραία. Θέση τραπεζάκι, επί τόπου πύχης. Από εδώ, έτσι όπως είμαστε, τι θα κάνω τώρα. Έχει φύγει ένα πόδι, έχει μείνει εδώ το πόδι και από εδώ θέλω 10 πιέσεις προς τα πάνω. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Εισπνοή αλλαγή επιτόπου. Και 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Παιδική πόζα. Έτσι. Πάρα πολύ όμορφα. Πάμε τώρα να έρθουμε στην αγαπημένη μας σανίδα. Απλά τώρα τι θα κάνω. Από εδώ τα χέρια είναι καλά τεντωμένα όπως έχουμε μάθει. 1, 2, μένουμε εδώ. Οκ. Από εδώ θέλω να δούμε το εξής. 1, 2, 1, 2. Πολύ ωραία άσκηση. 1, 2. Φύγαμε. 1, 2. Ένα τσακ. 1, 2. 1, 2. Είναι απαιτητική, είναι πάρα πολύ ωραία άσκηση. Δυναμώνει φανταστικά όλο το σώμα. Θέλω 4. 3. 2. 1. Μένω. Πάμε 5. 4. 3. 2. Έτσι. Πυραμίδα επιτόπου. Πιέζω θώρακα προς τα γόνατα. Κάνω μερικές ταλαντεύσεις. Έρχομαι τώρα με τα πόδια μου εδώ και κρεμάω. Κυριολεκτικά θέλω να διώξετε και να γιώσετε όλη την ένταση τώρα, έτσι. Ήταν ένα σούπερ 20 λεπτό μάθημα πιλάτες. Πάμε να διώξουμε τώρα την ένταση και την κούραση, να χαλαρώσουμε απόλυτα. Και με μια καλή εισπνοή να
ξεδιπλώσω σπόνδυλο-σπόνδυλο. Κάτω το κεφάλι. Εισπνέω και σπόνδυλο. Και λίγο πιο αργά από αυτό που έκανα εγώ, είναι ακόμη πιο ιδανικό. Okay. Οπότε, έρχομαι τώρα εδώ, πάρα πολύ ωραίο, και πλάγια κάμψη του αυχένα. Θέλω να χαλαρώσετε τους ώμους σας, κάτω οι ώμοι. Εκεί. Μένω. Εισπνέω και αλλαγή. Πρόστια κάμψη του αυχένα, να είμαστε πάντα προσεκτικοί με τον αυχένα, παρακαλώ. Τέλεια. Και αφού μπήκε και η άνοιξη για τα καλά και έρχεται και το καλοκαιράκι τώρα, ναι, θα φορτσάρουμε ακόμη περισσότερο για να κάνουμε τα κορμιά μας ακόμη πιο ωραία και πιο δυνατά. Πάμε να κλείσουμε με 3 γερές εισπνοές, όπως έχουμε μάθει, να μου χαλαρώσετε απόλυτα. Μην σκέφτεστε τίποτα. Αδειάστε μυαλό και θέλω γερές εισπνοές. Όπως είμαστε, εισπνέω από τη μύτη και διώχνουμε. Κυριολεκτικά διώχνουμε την ένταση. Μην φοβάστε καθόλου. Άλλα 2. Ψηλά, να μακρύνει όλο το σώμα, να μπει ο αέρας παντού. Ένα τελευταίο και πιο δυναμικό. Μπράβο σε